Hello guys! Σήμερα είπα να παίξω Minecraft επειδή δεν ξέρω τι κάνω με τη ζωή μου, αλλά θα παίξω Minecraft. Γι' αυτό θα κάνω έναν καινούργιο κόσμο. Και θα παίξουμε επιβίωση. Μπορεί σε άλλο βίντεο να παίξουμε hardcore. Γιατί νομίζω ξέρετε τι είναι το hardcore, όσοι δεν ξέρετε είναι δύσκολο και αν πεθάνεις ο κόσμος διαγράφεται. Αλλά θα παίξουμε μια επιβίωση κανονικού για να δούμε πώς θα καταφέρουμε. Εδώ μεταξύ για κάποιο λόγο εδώ λέει πράγματα για το Minecraft και πώς να παίξει. Εγώ λέω να πάμε να τερματίσουμε το Minecraft, δηλαδή να πάμε στον Δρούκα. Στον Δράκο. Στον Δρούκα. Δράκο, Δρούκα, Μπρούκα. Το αληθινό Minecraft είναι το Bedrock νομίζω. Ωραία, πού με έβγαλε? Με έβγαλε σε ένα δασίδιο που εδώ πέρα βλέπουμε γκουρόνια! Γκουρόνια! Καλά anyway, εμείς θα πάρουμε ξύλο. Τι είναι αυτά? Εγώ βάλτε εκεί. Για να βλέπετε λίγο τις καρδιές μας, θα μετακινήσω αυτό εδώ. Anyway, εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Εν τω μεταξύ έχω το skin του Steve, δεν ξέρω τι φάση. Είναι το μόνο που μου έχει ξεκλειδωμένο, δεν φταίω εγώ. Κόβουμε ένα δέντρο. Ωραία, κόβουμε ένα δεντρούλιο. Και φτιάχνουμε πλανκίδια. Και φτιάχνουμε και λίγα στούκα. Βάλε το crafty tablet. Μπαμ, μπουμ, μπιμ, μπαμ. Δεν μπορώ να φτιάξω. Ναι. Και τώρα δεν έχω πλάνκ. Τέλεια, θα πάρω τώρα. Και θα κόψουμε λίγο ξύλο. Ωραία, και τώρα έχουμε πλανκίδια για να φτιάξουμε εργαλεία. Εδώ. Τώρα έχουμε πλέον. Γιατί να φτιάξω βασικά χώρο? Ναι, δεν με νοιάζει, θα φτιάξω χώρο. Θέλω πρόβατα. Τι είναι αυτό ρε? Έχουμε εδώ ραβίν. Κουλ, έχει κουλ. Τώρα να δούμε πως θα κατέβουμε. Θα πάρω λίγο dirt και θα κάνω μια απλή σκαλίτσα. Εδώ φέρε 25 dirt. Εν τω μεταξύ όταν σκύβεις δεν μπορείς να πεθάνεις. Βασικά δεν μπορείς να πέσεις γενικότερα. Προσέχουμε τι κάνει γιατί δεν θέλουμε να πεθάνουμε.
Δεν φτάνουν. Δεν έχουμε πολύ dirt και αυτό εμένα με χάει. Δεν έχουμε dirt. Τώρα αυτό. Λίγο πετρίδιο θέλω. Τέλεια ρε. Μπορούμε να μπαίνουμε και από εδώ dirt. Αυτά είναι τα καλά νέα. Νομίζω τόσο φτάνει. Τώρα κάνουμε μία λίγο σκαλίτσα και θα πάρουμε ό,τι έχουμε εδώ. Εδώ να βάλω. Πάρουμε λίγο πετρίδιο γιατί το φέρουμε το πετρίδιο, μας κάνει καλό. Μισό το νερίδιο όταν είναι κοντά στο πετρίδιο. Λοιπόν, όποιος γράψει πρώτος πετρίδιο στα σχόλια θα πάρει μια καρδούλα, στους άλλους δεν θα πάρω. Όποιος γράψει πρώτος πετρίδιο στα σχόλια θα πάρει μια καρδούλα. Οι άλλοι δεν θα πάρουν καρδούλα. Θα πάρουν ένα like οι άλλοι. Οπότε τρέξτε γρήγορα στα σχόλια να γράψετε πετρίδιο. Όπα! Άνα, τι κάνω? Το ακούσατε? Ελπίζω να το ακούσατε. Μπορώ να φτιάξω ένα σπαθίδιο. Σπαθίδιο! Και τώρα λίγο μαζέψουμε το... Όχι, το σμπρώξε το νερό. Έχει εκεί λίγο κόλλο. Αυτό ακούστηκε πάρα πολύ λάθος. Δεν έπρεπε να πω αυτό. Συγγνώμη. Λίγο κόλλ. Εντάξει, οπότε θα πάρουμε λίγο κουλ. Έτσι λέμε. Flint and steel. Και... Όπα ρε! Εκεί πέρα δεν ψήνω. Εδώ έχει πολύ κουλ. Εκεί ακούω ζόμπια και κακά πράγματα, οπότε δεν θα πάμε. Φέρε εδώ πράγμα. Έχει και εκεί κουλίδιο. Κάτω να πάρουμε λίγο dirt. Οπα, τι έκανα. Ωραία, τώρα που έχουμε και τερτίδιο μπορούμε να είμαστε σε λίγο χαλάει το τερτίδιο, οπότε καλό είναι. Οπ, λάμπης! Μπορώ να πάρω λάμπης. Έχει λάμπης, άμα πάμε να κάνουμε. Μπρο, γιατί έχω... Βρήκαμε λάμπης περίεργος διαγωνός για μένα. Πρώτη φορά βρίσκω τόσο γρήγορα λάμπης. Ένα λούλι. Παίρνουμε κι άλλο. Θέλω να πάρω πολύ πέτρα. Καλό και το κουλ, αλλά αυτό είναι και πετρίδιο. Οπότε θα πάρω και πέτρα. Πετρίδιο, συγγνώμη. Έχει πάρα πολύ κουλ. Τα περίμενα λίγο.
ήρθε ο Cool Kid. Παίζει Roblox. Ρε, δεν θέλω άλλο Cool. Ποιον έχετε ρε. Ποιον έχετε καν. Ωραία, εδώ θα έχει πολλά μόψια. Εγώ θα πάρω την μπέτα. Το πετρίδιο μου. Και θα πάρω και λίγο Cool. Τόσο θα μας φτάνει. Και βραδιάζει και όταν βραδιάζει πεθαίνουν όλοι. Είχαμε ήδη πάρα πολύ τέτοια από ό,τι φαίνεται. Μίλα. Λοιπόν, κοίτα. Τώρα άμα βγω έξω θα πεθάνω. Because είχαμε βάρκα. Τη βάρκα λέω. Ήταν νερό ευτυχώς, αλλιώς θα είχα πάρει full damage. Full damage video. Επίσης το πιο περίεργο spawn έχω. Λοιπόν, θα πρέπει να βρω πάρα πολύ γρήγορα πρόβατο. Yes sir. Ωραία, είμαι στα νυχτά. Μπορώ να πεθάνω. Οκ, θα βρω λίγα πρόβατα. Επίσης γιατί το σπαθί μου φαίνεται μόβ, ρε φίλε. Εδώ γιατί φωτίζει. Κάνουν χορεύουν εδώ. Τι έχει, λάβα είναι. Έχουν και λίγο λάβα. Οκ, αυτός γιατί φοράει golden προβατίδιο. Όχι, είναι μικρό, δεν θα δώσει τίποτα. Δυστυχώς να σε σκοτώσουν, αλλά να θα δώσει κάτι. Δεν είναι τίποτα, συγγνώμη. Κοίτα αυτό που βλέπω. Είναι κανονικό είναι σκελετάμπουρας. Αου. Τρέχω να πέφτω. Από τα ζωγίδια. Τι είναι αυτό που φύγει. Πάρε τη γυαλιά. Αυτός ο σκελετάμπουρας τι φοράει ακριβώς. Φοράει golden armor. Δεν με πετυχαίνει ο κρυπέλτης. Πρέπει να τρέχω. Πρέπει να τρέχω μέσα να ανοίξει μράλι. Τρέχει το ζυρό. Κι άλλο σκελετάμπουρας. Σκελετουμπάουρας. Δεν θα με πιάσεις ποτέ. Οκ, με πιάσε έτσι αμφισβήτησα, συγγνώμη. Μην έχει powder snow εδώ. Τρέχει το νερό, αδυνατό. Τρέχει το νερό, αδυνατό. Δεν βρίσκω τίποτα. Αυτός τι είναι, ας πούμε, και έχει άσπρα μάτια. Είναι ο Herobrine μεταμορφωμένος σε σκελετάμπουρα. Όχι παιδιά, εδώ είναι λίγο πιο μαλάκα πράγματα, ok, δεν έχει τόσο τέλος. Έχει πολλούς σκελετάμπουρες. Αν είχα τώρα λίγο αέρα. Συγγνώμη, δεν το ξέρω. Τι είναι αυτό? Οκ, άμμος που έχει πάνω χιόνι. What is that? Κάπου πρέπει να φτιάξω το base μου, το base μου. Συγγνώμη, δεν το... Θα πεθάνω. Τι είναι αυτό ρε? Τέλεια, τι είναι αυτό, κάτσε. Είναι δύο καζούλες. Emotional, damn it! Πού είναι τώρα τα πράγματα?
και ο Witch. Πού βγήκε το Witch, ας πούμε. Sorry, bye. Φέρω πίσω τα πράγματά μου. Ζουμπίδας, καλαβαρίδας, σκελετάμπουρας, μανίδας. Είχα γουλ. Σε παρακαλώ, αφήστε με να ζήσω τη ζωή μου. Από εδώ, ωραία. Βλέπω εκεί πέρα πράγμα. Ωραία, συγγνώμη το μονοπατάκι. Μπάμπι. Κρυπερίδης. Εκεί πέρα. Εγώ κοιτάω τώρα πίσω. Εδώ ο Κρυπερίδης. Και σκελεταμπουρίδα. Το ντότζο, ρε, ποιος με ξα... Αου. Συγγνώμη. Τρέχει το νερό. Τρέχει το νερό. Κοίτα. Τρέχει το νερό. Full damage. Σκελετίδας. Τρέχει το νερό. Τρέχει το νερό. Κάτι βλέπω. Τα πριγματίδια μου. Φέρ' τα όλα. Φέρε και λαμπής. Αξίνας. Τι είναι αυτό, ρε! Αου. Πολύ ωραία. Απλώς σας κάψω μία τρύπα και συντήσεις. Και να κρυφτώ να μην δει κανένας σκελετάμπουρίδα. Μπορεί να μην ήταν μένω, αλλά έπρεπε. Εντάξει. Πάμε πάλι από την αρχή. Εδώ πέρα βλέπουμε... Πάμε πάλι από την αρχή. Σκελετάμπουρίδας. Και θέλουμε μπουρίδες. Αυτό είναι πετυχία. Αυτό είναι ζόμπι με σόβελ. Πού έχω έρεξη. Λάβ. Γιατί έχεις το λάβ. Οκ, δεν ξαναμιλάω. Πέθανε. Δεν προλαβαίνω να πάμε από τα πράγματα. Δεν με πιάσει ποτέ. Και ξημερώνει. Κατσά μου πείτε που το κατάλαβα. Τώρα, η κάμερα μου. Συγγνώμη σκελετάμπουρες. Θα πάω κάρμα. Έφαγα το κάρμα της ζωής μου. Τι είναι αυτό, Άσε, τραβάει κάτω. Θα πεθάνω από τη δίψα. Ποια δίψα, ρε. Οκ, είμαστε οκ. Είμαστε οκ. Έχουμε ξεκάρει πάλι. Λάρα. Ωραία. Για φέρει λίγο τον κρυπερίδι. Μπαμ.
Οκ. Λοιπόν, σταμάτα λίγο να πάρω το μου. Σταμάτα! Ναι, είναι πιένει, δεν το ξέρεις. Λοιπόν, κάτι. Κοίτα, τώρα τα κρυπερίδια ζουν. Γεια. Επιτέλους λίγο πράγμα. Εγώ τώρα τα πράγματα μου δεν πάω να τα πάρω, δεν πηγαίνομαι καθόλου όμως. Γιατί όμως δεν πηγαίνει Γιώργο? Γιατί τώρα είναι πάρα πολύ μακριά και δεν μπορώ, δεν το πίνω. Τουλάχιστον έχω λίγο φάει. Εντάξει. Ελφύρι. Πάμε πάλι. Περιέχω την μέση. Θα είναι 500 λεπτά βίντεο μάλλον. Αν θέλετε, γράψτε μου στο σχόλιο, εκτός από αυτό που σας είπα. Όποιος βλέπει Πετρίδιο παίρνει καρδούλα, γιατί οι υπόλοιποι παίρνετε like. Θα φτιάξουμε και... Άντε. Σύμφωνα. Τι έκανα. Και τι έφτιαξα 2 crafting tables. Δυστυχώς θα μπορείτε να κρεβατάρα. Είχαμε ένα γουλ, πέσαμε στο γουλ που είχαμε. Τώρα είναι από πράγματα. Επειδή ο χαζός ο Γιώργος κατά λάθος έφτιαξε 2 κράστα τάμπλετ. Είπα 2 κράστα τάμπλετ. Ό,τι είπα. Πάλι από την αρχή. Μην γιώτανε το κρυπερίδιο. Παπίδιο. Κρυπερίδιο. Πούντο. Προβάτο. Δεν ρισκάρω. Τέλεια, ναι. Κότα, φύλλα το crafting tablet. Λέω εδώ, δεν κάνω κάτι. Έλα εδώ ρε. Μπα. Δεν κάνω τίποτα άλλο. Φάε σαν καλό παιδί. Προβατήριο, διακρεβατήριο. Έλα φέτο το μαλλί σου. Τρίτος προβατήριο σήμερα. Έλα. Ωραία, κότα, ελπίζω να φύλαξες το κρafta tablet. Τώρα ναι, είμαστε έτοιμοι τώρα. Ευχαριστώ κότα που φύλαξες το κρafta tablet. Θα φτιάξουμε και ένα κρεβάτι τώρα που έχουμε γουλ. Που είναι το κρafta tablet. Άντε. Εντάξει, έχω 2 κρafta tablet. Μπορούσα να το έφτιαξω αυτό. Ο John Doe. Είναι πολύ δύσκολος. John Doe.
Ναι, αλλά έχει πολύ καλές δυνάμεις. Και είναι και λίγο δύσκολο να το νικήσει, βασικά είναι πολύ δύσκολο. Εσύ με ποιον πήρες, να πούμε. Αυτόν με το κατάνα. Ωραία, είναι λίγο δύσκολο γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλο health. Δεν έχω παίξει, αλλά έχει πάρα πολύ μεγάλο health. Είναι, νομίζω, πρώτος. Τίποτε, η αδερφή μου απλώς παίζει πρώτος. Το ποιον? Τι, δεν κατάλαβα ποιον εννοείς. Όχι. Έχω παίξει με John Doe, ήταν πολύ δύσκολος. Πάρε πετρίδια. Και μην ξεχνάτε στο σχόλιο να σας έχω πει. Α, και περίδιος! Γεια σου κρυπερίδια. Δεν ψήνω, να το ξέρεις. Κρυπερίδι. Δεν ψήνω. Δεν ξέρω τι θα κάνω απλώς. Θα κάνω. Και τώρα έλα. Πού είσαι ρε? Είδατε πως νικάτε ένα κρυπερίδιο. Εσύ νικάτε ένα κρυπερίδιο. Ωραία. Πουπ. Πώς το έχω κάνει τώρα? Οπα. Και νομίζω όχι και ώρα. Αου. Έτσι όπως σήμερα πάμε και παίρνουμε το. Είναι εδώ το πράγμα που λέγεται, δεν θυμάμαι. Το κρεβατίδιο. Το bed. Bed. Δεν λέγεται bed, λέγεται bed. Κότα, έχει εδώ κόπερ. Έχει πάρα πολύ κόλλο και... Τι θα τώρα να κάνω? Ναι. Παίρνω εργαλεία. Πέτρινα. Θα πεθάνω. Από την πείνα, έχω γίνει. Θα πεθάνω από την πείνα. Βρήκα. Θέλω να πάω στο μπιτέ. Κάπως έτσι, δηλαδή. Ξέρεις γιατί κάνει 7 ευρώ, επειδή είναι το σημείο της τύχης. Μπρε. Λες και τώρα δεν είναι ορί. Φέρε λίγο. Γεια σκοτώ. Με την κότα μπορούμε να κάνουμε έτσι. Είναι λίγο εδώ κότα. Κότα για να τον ασχολήσουμε. Έλα εδώ κότα. Έλα εδώ κότα. Το πράγμα μας και κάνει. Και τώρα που έχουμε λίγο... Κότα! Η ζωή του είναι αυτή εδώ πέρα, που έτσι δεν βρήκα τον 20. By the way, με την κότα μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό. Θέλω μπουρτ. Λίγο να πεθάνω.
πρώτα, γιατί θέλει λίγο τέτοιο dirt, και τώρα μπορούμε να κατέβουμε please. Κοίτα. Θέλουμε κι άλλα πραγματικά. Τώρα πώς θα κοιμηθώ. Πώς θα κοιμηθώ. Είναι βάλει και αυτό εδώ. Μας κάτι σκύψε. Μπορούμε απλά να κάνουμε αυτό. Είναι πολύ cool. Ωραία, έχει πολύ cool. Έχει πλάκα. Γιατί είναι τόσο cool. Αυτό πέφτουμε, είναι ανεμαχανά του, όχι δεν είναι. Εδώ τα παίρνω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Minecraft, Mojang, ευχαριστώ πάρα πολύ Mojang, που μου δίνει αυτά τα... τι πάνω. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ Mojang που με εξυπηρέτησες. Να βγω, πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Mojang, τώρα εγώ θα την... Creeperidis. Creeperidis ανανασένει. Sorry Creeperidis, αλλά πρέπει να φέρω. Θα πάω να ζήσω κάπου ειρηνικά. Θα ήθελα να βρούμε ένα village. Ναι, village λέγεται, μην ακούς κανένα village, Γιώργο λέγεται. Village λέγεται. Η ιδέα μας είναι να το λες village. Λέγεται village. Περίεργο πράγμα. Πάει για μια ζωή θα έχουμε. Έλα εδώ γκρούνι. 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 Γκρούνι και μπραβατήρι. Γκρούνι. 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 Με λίγο γκρίνι, γιατί μου δίνει τόσο cool και δεν Creeperidis ανανασύρι. Μπορεί να σε σπάξει. Θα ήθελα να κάνω μία βούρκα, γιατί από ό,τι φαίνεται θα διασχίσουμε ωκεανίδα. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ να φτιάξω μία βούρκα. Βάλτε κάτω το τάμπλετ εδώ. Και μπορώ να φτιάξω μια βούρκα. Ναι. Βούρνα. Και βούρκα. Ωραία. Και τώρα βούρκα που να τη βάλω εδώ. Και τώρα με το τσικούρ. Εδώ. Και τώρα πάμε να βάλουμε τη βούρκα. Ανέβα. Τώρα με τη βούρκα πάμε να δούμε τι γίνεται από εκεί. Βλέπω πάνω στο βουνό ενδιαφέροντα πράγματα, οπότε άμα βρούμε ποτέ ωκεανό φύγε.
Ρίπρα! Ναι. Επιτέλους. Τέλος μέλους. Πάνω στο βουνό θέλω να πάω. Βουνά αναναφάνα. Και πάνω. Δεν πάω εκεί, δεν πηγαίνω με δύο σκυλιτών. Ναι, σκυλιτών. What? Τι έπαθα? Τι πάτησα? Λάθος κουμπί. Ωραία, τώρα εμείς πάμε εδώ. Αου. Το τρίτη στάθμος. Πάρει 7 χρόνια. Καλό πτυχίο. Τι λέω, δεν ξέρω, δεν χρειάζεται. Να κάνω full damage. Τι full damage? Κλατς, θα το κλατσάρω. Όχι, δεν πήγε καλά το κλατς. Todos queremos λίγο φώτα. Τρελαλέρο, τρελαμούτα. Θα φτιάξουμε κανένα πέλτο. Μπριζολίτα, ανανασίτα. Χωρίς μετά Ιτούλια μπρουνίτα. Italian brain rot. Ήθελα να πω, ναι. Λοιπόν, αν θέλεις να παίξουμε λίγο creative mode, να μου το πείτε γιατί δεν έχω καθόλου πρόβλημα. Και λέω σε αυτό το βίντεο να μου πείτε στο creative mode να φτιάχνω ό,τι θέλετε εσείς. Στο creative mode όμως πάνε λίγο νόστιμο μπριζολίτο. Ωραία, τώρα και πάρε το φούρνο. Ωραία, πάμε τώρα εκεί πάνω. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε να δούμε κάνα βίντεο σε τον καλό. Η κόλλα! Έλα. Γέννησε, καρδιά, γέννησε, καρδιά. Ωραία. Να σας ρωτήσω, εσείς έχετε Java ή Bedrock? Εγώ νομίζω έχω Bedrock, αλλά δεν είμαι και τόσο σίγουρος αν έχω Bedrock. Πείτε μου στα σχόλια από ό,τι βλέπετε, δεν έχω Bedrock. Ναι, αυτό με το μάτι που βλέπετε είναι μια ρύθμιση που έχω ανοίξει γιατί θέλω να πηγαίνω στο settings και να λάβω την κάμερα, δεν πηγαίνω. Οπότε πάμε να βρούμε ένα village, δεν είναι καθόλου καλό. Εδώ έχει δύο μίλια, να το ρεμίσω. Θα το κάνω, γιατί όχι.
Α, ωραία, γιατί το έκανα. Δεν έχουν στη Ελλάδα. Συγγνώμη, ήθελα να ρωτήσω. Ελάτε. Πρέπει να checkpoint. Φοβήθηκα λίγο. Εγώ είμαι. Αυτό εδώ είμαι. Ο δολοφόνος. Ποιος είσαι από όλους? Ναι. Παίζουμε μία ώρα Minecraft. Άμα δείτε κάτω δεξιά ή αριστερά, δεν με νοιάζει που είναι. Είναι 41 λεπτά. 41 λεπτά είναι... Έχει Iron! Επιτέλους! Κάπου έχει Iron. Λοιπόν, αλλά νυχτώνει. Οπότε ένα λεπτάκι... Πώς θα κατέβει? Λέει κανείς να κατέβει ο Γιώργος. Μπριζόλα, μαγιά. Πρέπει να περιμένουμε δίκτυο δεν μπορώ. Θυμηθώ. Κάτσε να κάτσουμε έτσι. Ναι, ξέρω, περιμένατε να δείτε κι άλλο. Αλλά για κάποιο λόγο, όσο έγραφα το υπόλοιπο που έπαιρνα Iron, η κάμερα δεν έγραφε, οπότε τι να κάνω. Ένα special ευχαριστώ στον GNPS2 και στον Selver Oberguy για την υποστήριξη του κανάλι.